Σε παρακαλώ, μην ψάχνεις άλλο να βρεις λύσεις στα θέματα της ζωής σου. Μην ψάχνεις άλλο. Σταμάτα να βλέπεις βίντεο, post που να σου λένε τι να κάνεις, πώς συμβαίνει, γιατί συμβαίνει κλπ. Δεν πρόκειται να σε ωφελήσουν όσο και να τα αποθηκεύεις για να τα ξαναδείς. Ποτέ δεν θα τα ξαναδείς και το ξέρεις. Αλλά και να τα ξαναδείς δεν θα κάνεις τίποτα από αυτά που είδες. Από εδώ μπήκαν, από εκεί βγήκαν. Τι ωραίο βίντεο, τι ωραία τα λέει αυτός. Ενθουσιάστηκα. Και να ενθουσιασμοί και να τα κίνητρα και τίποτα δεν γίνεται. Φεύγεις από το βίντεο και όλα είναι ξανά τα ίδια. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Και αν δεν ισχύει αυτό που λέω, γιατί μέχρι τώρα ψάχνεις εδώ και χρόνια και βλέπεις ακόμα άπειρα post και βίντεο σε αυτά? Γιατί δεν έχεις ηρεμήσει ακόμα μέσα σου και ψάχνεις μήπως και υπάρχει κάτι άλλο? Άρα τζίφος. Και θα μου πεις, μπράβο ρε μεγάλε, ωραία μου τα χώνεις. Τι να κάνω τότε? Εδώ είμαστε λοιπόν. Άκου, επειδή δεν μπορώ να σε βλέπω να παιδεύεσαι άλλο, έστρωσα κόλο, πολύ κόλο. Και έγραψα ένα εγχειρίδιο για ανθρώπους που δεν θέλουν πλέον άλλο σπρώξιμο και άλλη πίεση. Κουράστηκαν πια. Και έστρωσα πολύ κόλο επειδή έπρεπε να στο κάνω. Από τη μία πολύ απλό για να μπορέσεις επιτέλους να το ακολουθήσεις και να μην το πετάξεις στα σκουπίδια του κινητού σου, αλλά να είναι και πολύ αποτελεσματικό συγχρόνως. Και να σου πω και το καλύτερο, στο δίνω δώρο. Χωρίς κανένα αντάλλαγμα. Χωρίς καμία ιδιοτέλεια. Γιατί εδώ μιλάς με μένα, οι παλιοί το ξέρετε. Το εγχειρίδιο αυτό είναι για ανθρώπους που κουράστηκαν τα σκαμπανεβάσματα, παιδιά. Θέλουν ένα χέρι να τους βγάλει από τη θάλασσα να αναπνεύσουν. Και δεν είναι για να σου πει άλλη μια φορά όσα ήδη έχεις μάθει τόσα χρόνια και ανακυκλώνεις μάταια. Δεν χρειάζεσαι κάτι τέτοιο. Είναι πλέον κακή συμβουλή. Το εγχειρίδιο αυτό είναι για να σε ξεμπλοκάρει, να σε ξεμπερδέψει και να σου ανοίξει χώρο να ξανααναπνεύσεις ρε παιδί μου. Πρόσεξε, μέσα σε 7 μόλις μέρες. 7 μέρες που θα σε συνοδεύουν όμως για την υπόλοιπη ζωή σου. Χωρίς καμία πιεστική κίνηση. Με ησυχία και ηρεμία και με εξαιρετικά απλές κινήσεις που θα τις κάνεις πανεύκολα και θα σου κινητοποιήσουν το μυαλό σου να τα δει αλλιώς. Γιατί αυτό χρειάζεσαι. Τίποτε άλλο. Σε ξέρω. Ξέρεις πόσο σε ξέρω? Ξέρεις τι μου λένε συχνά άνθρωποι που μιλάμε? Κλατάρισα μου λέει. Δεν αντέχω άλλο έτσι. Αλλά δεν μπορώ και να σταματήσω. Πρέπει να συνεχίσω, με κυνηγάει η ζωή. Και ξέρεις κάτι? Οι περισσότεροι από αυτούς δεν είναι τεμπέληδες. Ούτε είναι αδύναμοι. Αλλιώς δεν θα συνέχισαν να αγωνίζονται. Δεν θα συνέχιζαν ρε αδερφέ. Τέλος. Τι είναι? Είναι εξαντλημένοι. Έχουν ξεπεράσει τα ψυχικά τους όρια και συνεχίζουν έτσι επειδή πρέπει. Δεν γίνεται αλλιώς. Αλλά κάποια στιγμή παιδιά το σώμα και το μυαλό λένε όπα μεγάλε, φτάνει ως εδώ, με έσκησες. Και είναι η στιγμή εκείνη που οι περισσότεροι αρχίζουν να κατηγορούν τον εαυτό τους. Νομίζουν ότι είναι ένοχοι επειδή δεν κινούνται και κλάταραν. Και εκεί παιδιά όταν φτάσεις σε αυτό το σημείο δεν χωράνε ούτε συμβουλές, ούτε motivation, ούτε ενθουσιασμοί, τίποτα. Δεν χρειάζεσαι περισσότερο κίνητρο πλέον όταν είσαι σε τέτοια κατάσταση. Ούτε περισσότερη πειθαρχία χρειάζεσαι και. Παιδιά, αυτά είναι μπουρδες. Σταματήστε τώρα να τα βλέπετε. Δεν δουλεύουν πλέον αυτά σε τέτοιες φάσεις. Αυτό που χρειάζεσαι μόνο είναι χώρος να αναπνεύσεις. Επειδή έφτασες στο σημείο που λέγεται ψυχοσωματική κόπωση. Και αυτό δεν λύνεται. Ούτε με περισσότερη δύναμη, ούτε με λίγη ακόμα προσπάθεια, ούτε με άλλη μια νέα πληροφορία και τίποτα μπούσουλες. Λύνεται με αλλαγή ρυθμού για να συνεχίσεις να έχεις λειτουργικότητα. Αλλιώς κλάφτα χαράλαμπε. Αν αυτό λοιπόν σου μιλάει και νιώθεις ότι χρειάζεσαι να κάνεις μια επανεκκίνηση, πρόσεξε, ήσυχα και χωρίς άλλη πίεση, με πολύ απλά αλλά πολύ αποτελεσματικά πράγματα, το βιβλίο είναι διαθέσιμο δωρεάν. Αν βέβαια νομίζεις ότι θα σε ωφελήσει και έχεις και τη διάθεση,
Μπορείς να στείλεις αν θες και κάποια μικρή δωρεά για τον κόπο που έκανα να σε βοηθήσω. Δεν είναι θέμα αυτό. Το θέμα είναι να πάρεις το βιβλίο εσύ και να το διαβάζεις και ας είναι δωρεάν. Αν δεν θες δεν υπάρχει θέμα. Ούτως ή άλλως εγώ δεν ξέρω ποιος το κατεβάζει. Δεν έχω κάνει τέτοια ρύθμιση που κάνουν όλοι συνήθως, έτσι. Να σε βοηθήσω θέλω πραγματικά. Όσοι είστε παλιοί το ξέρετε. Και αν πιστεύεις πως δεν κάνει ακόμα για σένα, τουλάχιστον θυμήσου αυτό. Δεν φταίς ούτε απέτυχες που κουράστηκες. Και η κόπωση δεν είναι αποτυχία. Είναι μήνυμα. Κάτι θέλει να σου πει. Να σε προειδοποιήσει. Κάτσε και σκέψου τι θα κάνεις αν θέλεις να επιβιώσεις. Το βιβλίο είναι διαθέσιμο στην ιστοσελίδα μου www.karamanias.com. Θα το δεις. Εγχειρίδιο επιβίωσης από την ψυχοσωματική κόπωση. Εκεί είναι. Γράψω στην αναζήτηση. Στο πέταξε, άνοιξες, το κατέβασες, ούτε ξέρω ποιος είσαι, γεια. Με αγάπη.